Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε εδώ στη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Η σημερινή συζήτηση θα έχει θέμα τα ψυχεδελικά. Τι συμβαίνει με τα ψυχεδελικά τώρα. Καταρχάς, να καλωσορίσουμε το πάνελ. Ο Γιάννης Τακούσης είναι ο συνιδρυτής της Ελληνικής Εταιρείας Ενθεογονών. Δίπλα είναι η Χριστίνα Δάλα, είναι καθηγήτρια φαρμακολογίας στην Ιατρική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Μετά δίπλα Μιλάρα Ταμπακοπούλου. Έχει φέρει αρκετό κοινό να βοηθήσει. Σύμβουλος ψυχικής και συστημικής εξέλιξης. Πάω στην άλλη γωνία, είναι η Μαρία Σχίζα. Πρώην επιστημονική υπεύθυνη του Τμήματος Οικογένειας Μονάδας της Απεξάρτησης του 18 Άνω και υποψήφια ψυχαναλήτρια. Δίπλα είναι ο Λέανδρος Κυριακόπουλος, είναι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Κοινωνιολογίας. Και τέλος, ο Δημήτρης Παπαϊωάννου, Creative Director and Music Specialist for and Beyond. Σύντομα, μια εισαγωγή να κάνω ότι, μιας και υπάρχει όλο αυτό το σκηνικό με τους κύκλους που βλέπουμε, ότι μετά από διάβασμα, ντοκιμαντέρ, αλλά συζητήσεις και που είχαμε και με την Πάσκο Αβοριά και τον Δημήτρη Θοδωρόπουλο, που επιμελούνται από την πλευρά του Ιδρύματος Ωνάση αυτή την σειρά, έφτιαξα ένα σχήμα ότι τέλος πάντων έχουμε να κάνουμε μια ρόδα, όπου στο κέντρο θα βάλουμε αναγκαστικά τα ψυχεδελικά και οι ακτίνες θα καταλήγουν σε διάφορες εκφάνσεις της καθημερινότητάς μας. Είτε είναι για τη χρήση, είτε για τη χρησιμότητα, είτε για την κατάχρηση. Στο τέλος, όταν αυτή η ρόδα γυρίζει, βγάζει μια ερώτηση, διάφορα ερωτήματα, ότι γιατί ζούμε έτσι, πώς ζούμε έτσι και αν πρέπει τέλος πάντων να ζούμε έτσι. Αλλά πριν συνεχίσουμε, ας δούμε ένα βίντεο που έχει σχέση με τους πρωταγωνιστές της σημερινής ημέρας στα ψυχεδελικά. Οι παραισθησιογόνες ή αλλιώς ψυχεδελικές ουσίες είναι μια ομάδα ετερογενών ουσιών που προκαλούν στον χρήστη σωματικές αντιδράσεις και αλλαγή της αντίληψης του περιβάλλοντος, της σκέψης και των συναισθημάτων. Προέρχονται συνήθως από φυτά, μανιτάρια, ζώα και έντομα ή παρασκευάζονται σε εργαστήρια. Τα πιο γνωστά ψυχεδελικά είναι το LSD, η ψιλοκιβίνη, η μεσκαλίνη, το αγιαουάσκα και η μπογκαΐνη. Δύο σημαντικά στοιχεία που διαμορφώνουν μια καλή ή μια επιζήμια εμπειρία χρήσης ψυχεδελικών είναι το set, δηλαδή το mindset του χρήστη, αλλά και το setting, δηλαδή το περιβάλλον ή το πλαίσιο. Η χρήση των ψυχεδελικών καλό είναι να αποφεύγεται όταν υπάρχει ιστορικό ψυχολογικών διαταραχών όπως σχιζοφρένεια ή διπολική διαταραχή, γιατί μπορεί να επιδεινώσει τα συμπτώματα ή να οδηγήσει σε μια τραυματική εμπειρία. Μάλιστα. Εντάξει, η ρόδα που την είπα έκλεψα στην ουσία, δεν ήταν κάτι από το μυαλό μου. Τον Απρίλιο του 1943, στην πανέμορφη βασιλεία της Ελβετίας, ο Άλμπερτ Χόφμαν δοκίμαζε κάποια πράγματα στο εργαστήριό του. Άλλοι λένε ότι το δοκίμασε κατά λάθος, άλλοι ισχυρίζονται ότι ήθελε και το δοκίμασε. Προς το δεύτερο κινούμε. Δοκιμάζει ένα χημικό στοιχείο που έχει φτιάξει, μια χημική ένωση, και αρχίζει ξαφνικά στην αρχή να νιώθει ρίγη, ταραχή, άγχος, στρες. Λέει στο βοηθό του ότι θέλω να με πας σπίτι, σε παρακαλώ πολύ, με το ποδήλατο και να με βοηθήσεις να φτάσω, γιατί κάτι μου συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Έτσι κι αλλιώς αυτή ονομάζεται Bicycle Day, δηλαδή είναι η μέρα που δημιουργήθηκε το LSD. Ο Χόφμαν μετά άρχισε να βλέπει χρώματα, άρχισε να βλέπει την προοπτική διαφορετικά, άρχισε να βλέπει σχήματα και ένιωσε και μια καταπληκτική εφορία στο τέλος αυτής της διαδικασίας. Φωνάξαν και έναν γιατρό να τον εξετάσει μετά και είδαν ότι ο άνθρωπος είναι μια χαρά, τέλος πάντων. Ο Χόφμαν είναι ένα μεγάλο πρόσωπο στην ιστορία των ψυχεδελικών. Το άλλο είναι ο Τίμοθι Λίρι, ψυχολόγος, ο οποίος στην ουσία έχει πάρει και μια θέση του αρχηγού, του γκουρού όλης αυτής της ιστορίας, του ανθρώπου που το πήρε, ας πούμε, από το εργαστήριο και το έδωσε στην κοινωνία. Αλλά η Λάρα τον έχει γνωρίσει, οπότε μπορεί να μας πει κάτι παραπάνω για αυτόν στην ουσία. Καλά, είμαι πάρα πολύ μικρή. Εντάξει, ήμουν 5 χρονών όταν τον γνώρισα. Τον γνώρισα 1-2 φορές. Τον θυμάμαι πάρα πολύ. Ακτινοβολούσε. Ήταν ένας άνθρωπος έτσι που έπιανε πάρα πολύ χώρο. Δεν θυμάμαι πολλές κουβέντες. Όπως είπα, ήμουν πολύ μικρή. Αλλά θυμάμαι, τον συναντήσαμε σε ένα εστιατόριο στην Ελβετία. Είμαστε έτσι μπόλικος κόσμος. Κρατούσαμε μπαλόνια. Ήταν έτσι μια σαν γιορτή. Και στην Ελβετία δίνουν
μαρκαδόρους και μολύβια στα παιδιά για να τα απασχολούν στα εστιατόρια. Και θυμάμαι ότι είχα κάνει μια ζωγραφιά εκεί πέρα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχα κάνει, αλλά θυμάμαι ότι είχα απασχοληθεί. Και πολλά χρόνια αργότερα αγοράσανε όλο το αρχείο και το βάλανε στην Δημόσια Βιβλιοθήκη της Νέας Υόρκης. Ήταν περίπου, δεν ξέρω, 800 κουτιά πράγματα. Και πήγε μια συνεργάτη της μητέρας μου να κάνει μια έρευνα κτλ. Και βρήκε τη ζωγραφιά. Την είχε φυλάξει μέσα στο αρχείο. Τη δική σου. Τη δική μου. Ναι. Και μου λέει, Λάρα, το κάνεις εσύ αυτό. Λέω, είμαστε καλά. Η μεγάλη μου σύνδεση με το Λιέρη είναι ότι μου άλλαξε όλη μου τη ζωή βασικά. Εγώ ζούσα με τη μητέρα μου τότε και λόγω των συμβάντων της εποχής κατέληξα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και ήρθα και μεγάλωσα στην Ελλάδα, με μεγάλο κόστος βέβαια, γιατί δεν ξαναέζησα ποτέ με τη μητέρα μου, μέχρι που την ξαναείδα μετά που έγινα 20 χρονών. Και με έχει επηρεάσει πολύ αυτή η ιστορία, όχι και ως προσωπικά, αλλά και επαγγελματικά και ιδεολογικά. Τον βρίσκω έναν άνθρωπο ο οποίος... Από τις ζωές μας τι ήθελε? Ήθελε να ξυπνήσουμε. Να δούμε τα πράγματα λίγο πίσω από την ατζέντα. Να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε για τους εαυτούς μας. Να εμπιστευτούμε τους εαυτούς μας. Μάλιστα. Πάμε τώρα στον Γιάννη τον Τακούση. Τι συμβαίνει με τα ψυχεδελικά τώρα? Από τη μία είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, από ό,τι ακούγεται μέχρι στιγμής, στα χέρια της επιστήμης. Από την άλλη, πολλοί το περιγράφουν ως μια cool φάση, η οποία όμως τη χρησιμοποιεί κυρίως η ελίτ του κόσμου, τα πιο πλούσια κοινωνικά στρώματα, για να έχουν μια πρόσβαση αυτοβελτίωσης. Από την άλλη, υπάρχει πολλοί κόσμος που θεωρεί ότι είναι αυτά που μας λέτε, είναι ένα ακόμα ναρκωτικό. Ναι. Τι σημαίνει με τα ψυχεδελικά σήμερα? Καταρχάς, όπως είπες, ξεκινήσαμε από το Hoffman με το LSD. Αυτή ήταν, ας πούμε, αν θέλεις, η αρχή της ψυχεδελικής αναγέννησης και η εντατικοποίηση της μελέτης τους. Γιατί μέχρι τότε γινόντουσαν μελέτες, αλλά γινόντουσαν κυρίως με μεσκαλίνη. Το LSD τα άλλαξε όλα αυτά για πολλούς λόγους. Στη συνέχεια, με τις πολιτικές Νίξον και έπειτα, είχαμε μια περίοδο σκοταδισμού όσον αφορά τις μελέτες. Και τώρα, δειλά-δειλά από τις αρχές της δεκαετίας του 2000, έχει αρχίσει η επόμενη ψυχεδελική αναγέννηση, όπου αναπαράγουμε όλες τις μελέτες, κάνουμε και καινούριες μελέτες και από ό,τι φαίνεται στο zeitgeist της εποχής μας, έχουν πάλι βγει από το εργαστήριο αυτά και έχουν έρθει στην κοινωνία και ελπίζουμε όλοι να μην επαναλάβουμε τα λάθη που έγιναν τις προηγούμενες δεκαετίες. Όσον αφορά αν είναι μια φάση της ελίτ, είναι και αυτό, αλλά μην ξεχνάμε ότι αυτά τα φάρμακα χρησιμοποιούνται για αιώνες, ίσως και χιλιετίες, από ανθρώπους από άλλες χώρες. Δεν ξέρω ποια είναι η σωστή λέξη να χρησιμοποιήσει στα ελληνικά, αυτόχθονες, ίσως. Οπότε, ναι, είναι ένα πάρα πολύ πολυδιάστατο θέμα, ένα πάρα πολύ πολυδιάστατο εργαλείο και είναι δύσκολο έτσι να το βάλουμε σε κουτάκια. Τώρα, όσον αφορά το αν είναι ναρκωτικό, εντάξει, εκεί γελάω λίγο, διότι ακόμα και η λέξη είναι λάθος. Το να χαρακτηρίζει κάποιο το LSD σαν ναρκωτικό. Τι είναι να τα χαρακτηρίζω όλα ως ψυχοδραστικές ουσίες, που είναι μια ομπρέλα που τα καλύπτει όλα. Ναρκωτικά είναι μια υποκατηγορία των ψυχοδραστικών ουσιών. Και ναι, σύμφωνα με την ετυμολογία της λέξης, αν κάποιος θεωρεί ότι το LSD υψηλοκινδύνει σε ναρκώνουνε. Τι κάνετε ακριβώς, είναι νόμιμο αυτό που κάνετε? Είναι νόμιμο? Με την Ελληνική Εταιρεία Ανθεογόνων ουσιαστικά ήταν μια προσπάθεια που ξεκίνησα εγώ με κάποια άλλα παιδιά εδώ και μερικά χρόνια. Ο σκοπός μας είναι αρχικά η μείωση βλάβης, δηλαδή ξεκινάμε με την κοινά αποδεκτή λογική στο εξωτερικό και στους περισσότερους οργανισμούς ότι ο κόσμος θα κάνει ψυχοδραστικές ουσίες, δεν πάνε να του λες τους κινδύνους, δεν πάνε να έχεις νόμους, θα τις κάνει. Οπότε εφόσον οι συγκεκριμένες έχουν ένα συγκεκριμένο προφίλ επικινδυνότητας, κυρίως ψυχολογικής, σπάνια σωματικής, θεωρούμε ότι είναι καλό να υπάρχει μια ψύχρεμη και επιστημονικά τεκμηριωμένη ενημέρωση, ούτως ώστε όσοι θελήσουν να το κάνουν ελπίζοντας κάτω από το σωστό πλαίσιο, με επίβλεψη, ιδανικά και σε μια χώρα που είναι νόμιμο, να έχουν την ανάλογη πληροφόρηση. Ένα άλλο πόδι της προσπάθειάς μας είναι ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα community. Διότι ένα πολύ μεγάλο μέρος της ενσωμάτωσης, integration το λέμε στα αγγλικά αυτό, είναι να έχεις ένα community από ανθρώπους με παρεμφερείς εμπειρίες για να μπορείς να τις μοιραστείς, να τις επεξεργαστείς, να τις αφομοιώσεις και εν τέλει να γυρίσεις στην κοινωνία. Πάμε να δούμε τώρα δύο βίντεο. Το ένα μας μιλάει για την ιστορία των ψυχεδελικών και το άλλο έχουμε την ανθρωπολόγο, την Ελεάνα Μπασκούτα, η
η οποία μας εξηγεί λίγο το τι συνέβαινε στα δικά μας Ελευσίνια μυστήρια. Από την αρχαιότητα έως και σήμερα, τα ψυχεδελικά έχουν θεωρηθεί ιερά από πολλούς πολιτισμούς. Στον αρχαιολογικό χώρο Τασιλή Ναντζέρ στην Αλγερία ανακαλύφθηκε τοιχογραφία περίπου 9.000 ετών που απεικονίζει μαγικά μανιτάρια, κάτι που μαρτυρά τη χρήση ψυχοτρόπων ουσιών. Εικάζεται πως το αρχαίο ποτό κικαιών που καταναλωνόταν στα Ελευσίνια μυστήρια τον 8ο αιώνα π.Χ. περιείχε τον Μίκητα Ερυσίβη, ένα ψυχοδραστικό συστατικό που επέτρεπε στους συμμετέχοντες να επικοινωνούν με τους θεούς. Τα ψυχεδελικά ήταν μέρος της πνευματικής ζωής των αυτόχθονων πολιτισμών της Λατινικής Αμερικής, με πιο γνωστά παραδείγματα τη χρήση του πεγιότ, της ψιλοκυβίνης και το αγιαχουάσκα. Χωρίς να μακρηγορήσω πολύ, τέλος πάντων, στα Ελευσίνια μυστήρια αυτό που γινόταν ήταν μια συμβολική αναπαράσταση, μεταφορική αναπαράσταση του περάσματος από την πρωταρχική πρωτόγονη βοτανική καλλιέργεια στην γεωργία, τέλος πάντων. Και όλο αυτό γίνεται μέσα από το μύθο της Περσεφόνης και της Δήμητρας που μας έχει σωθεί μέσα από τον ομηρικό ύμνο στη Δήμητρα. Η υπόθεση ότι ο Κικαιώνας, το οποίο ήταν το ιερό ποτό, το οποίο δινόταν στους μύστες κατά τη διάρκεια των μεγάλων Ελευσινίων μυστηρίων που λάμβαναν χώρα κατά το μήνα του Σεπτεμβρίου, ας πούμε, βοηδρομίων λεγόταν στην αρχαία Ελλάδα, έρχεται πρώτη φορά στο προσκήνιο από τον καθηγητή Καρλ Ρακ, ο οποίος συνεργάστηκε με τον Άλμπερτ Χόφμαν. Από όλες τις πηγές που έχουμε για τα Ελευσίνια μυστήρια, μιλάμε για μια εμπειρία η οποία ξεπερνάει επίπεδα, ας πούμε, απλά μιας θρησκευτικής μεταβατικής εμπειρίας. Ήταν μια εμπειρία η οποία άλλαζε τις ζωές των συμμετεχόντων για πάντα, και την προοπτική τους για τον κόσμο και τη φιλοσοφία τους. Μάλιστα. Δημήτρη, θα δοκίμαζες Κικαιώνα, πιστεύεις? Δεν νομίζω ότι είχες και πολλές επιλογές. Έχοντας μεγάλη εμπειρία από δύο πράγματα. Το ένα είναι τα ικαριώτικα πανηγύρια και το δεύτερο είναι τα μεγάλα μουσικά φεστιβάλ. Αναζητάει και ο κόσμος το στοιχείο της έκστασης. Δηλαδή, έχει ένα κοινό με τα Ελευσίνια μυστήρια. Και σε αυτό, ορισμένες φορές μπορεί να πει κανείς ότι έχουν συμβάλει και ψυχεδελικές ουσίες. Σίγουρα. Αλλά νομίζω το κοινό είναι ότι είτε μιλάμε για τα Ελευσίνια μυστήρια, είτε μιλάμε για ένα πανηγύρι στην Ικαρία, είτε μιλάμε για το ΣΥΝΚ, είτε οτιδήποτε άλλο. Σημασία έχει η αίσθηση της κοινότητας, η δημιουργία αυτού του safe space, το οποίο υπάρχει για να υπάρξει μετά ο άνθρωπος, είτε στην κανονική του sober έκφανση, είτε κάπου αλλού. Προσωπικά, εγώ επειδή έχω μεγαλώσει, δεν έχω μεγαλώσει στην Ικαρία, απλά πηγαίνω κάθε χρόνο, είναι από εκεί η μητέρα μου. Το πανηγύρι του σπιτιού είναι ένα πανηγύρι που κάνει 4.000 κόσμο, δεν είναι κάτι μικρό. Οπότε το έχω ζήσει από πάρα πολύ μικρό σε αυτή την εκστατική κατάσταση του ανθρώπου. Και θυμάμαι τον εαυτό μου να βλέπεις τους ίδιους τους δικούς σου ανθρώπους, όχι επί την επίδραση ψυχεδελικών ουσιών, αλλά υπό την επίδραση, ας πούμε, κρασιού. Μην ξεχνάμε, στην Ικαρία το κρασί, πριν έρθουν τα μοντέρνα, τα σύγχρονα εμφιαλωτήρια, γινόταν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που γινόταν από τον Μπράμνιο ύμνο που είχε γράψει ο Όμηρος. Στιφό κρασί, φωκιανό, πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Κάποιοι τώρα το πετάνε, αλλά. Ακόμα έτσι είναι. Έτσι είναι, φυσικά, γιατί έτσι είναι η Ικαρία, έτσι είναι τα γουαμπέλια. Οπότε το state of mind θεωρώ ότι και το setup, δηλαδή μου απάντησε αυτό το βίντεο, όντως είναι τόσο εύκολο να σου πω πώς παίρνω το πανηγύρι της Ικαρίας και το μετατρέπω σε ένα φεστιβάλ, γιατί στην ουσία αυτή η εκστατική εμπειρία έχει να κάνει πιο πολύ με το περιεχόμενο, έχει να κάνει πάρα πολύ με το community, χωρίς να θέλω ουδενή να γενικεύσω. Προσωπικά, οι προσωπικές μου ψυχεδελικές εμπειρίες σε τέτοια πλαίσια με έχουν βοηθήσει πολύ σαν άνθρωπο. Μάλιστα. Ο Λέανδρος έχει γράψει και ένα βιβλίο πάνω, ας πούμε, επειδή ήταν και το πρώτο κάτι είναι πολύ της μόδας τελευταία, τους πρωτο-ravers, δηλαδή τη δεκαετία του 90, τους έχεις ψάξει πολύ και ξέρεις και τι γίνεται τώρα. Ποιος ήταν ο συνεκτικός δεσμός μεταξύ τους?
Το rave ήταν πράγματι ένα νεανικό ξέσπασμα με τη μορφή του πολυήμερου πάρτι υπό τους ήχους της ηλεκτρονικής μουσικής και την κατανάλωση ουσιών, έτσι. Σκληρά επαναλαμβανόμενα beat, πολύ ωραίοι ρυθμοί, αιχμηρά αρπίσματα, αποξενωτικοί ήχοι, όλα να στοχεύουν στις νευρικές απολύξεις της σάρκας, υπερευαίσθητες πλέον από τα ψυχοενεργά ναρκωτικά. Φτιάχνανε μια συλλογική εμπειρία, ναι. Μια συλλογική εμπειρία που κατανάλωνε κατά μία έννοια ένα τοπίο φαντασίας από τα ερείπια του βιομηχανικού παραδείγματος και της αυτοματοποιημένης γραμμής παραγωγής. Μην ξεχνάμε ότι η Techno, η Rave φτιάχτηκε στο Detroit της αποβιομηχάνησης, στο Manchester επί Thatcher, στο Βερολίνο πριν την πτώση του τείχους. Οπότε και στην Αθήνα και στον κόσμο, θεωρώ πως η κατανάλωση αυτής της φαντασίας ήταν μια συλλογική, βαθιά σωματική βουτιά σε μια καινοφανής αισθητική συνθήκη. Σε ένα setting, σε μια τεχνοαισθητική, που ευνόησε, όσο παράδοξο και αν ακουστεί αυτό, την ανασυγκρότηση της ταυτότητας στο νέο πληροφοριακό πεδίο, στη νέα πληροφοριακή εποχή. Οπότε, πέρα από κάθε ιδεολογικοποίηση των rave party, αυτό που θεωρώ πως ήταν τα rave party, ήταν ότι αποτέλεσαν συλλογικές ονειρομηχανές για περιπλανήσεις στο φάσμα ενός μεταβιομηχανικού και πληροφοριακού μέλλοντος. Μαρία, λένε ότι οι ψυχεδελικές ουσίες δεν προκαλούν εθισμό στο σώμα. Προκαλούν κάποιον εθισμό. Και τι έχεις συναντήσει κι εσύ από τους ανθρώπους που έχουν έρθει και έχουν ζητήσει βοήθεια στις θεραπευτικές ομάδες? Καταρχήν, ξεκινώντας, να πω ότι για την κλινική της απεξάρτησης, το LSD είναι ναρκωτική ουσία. Γιατί τα ναρκωτικά δεν εννοούνται με την κυριολεκτική τους σημασία. Ναρκωτικό είναι και η κοκαίνη που διεγείρει, δεν ναρκώνει. Κάθε ψυχοτρόπα ουσία, λοιπόν, για την κλινική της εξάρτησης είναι ναρκωτική. Συχνά ο εθισμός εννοείται με τη στενή του έννοια, τη βιολογική. Συνεπώς θεωρούνται εθιστικές ουσίες όπως η ηρωίνη. Μεγαλύτερη σημασία όμως, για έναν θεραπευτή τουλάχιστον, έτσι, και για μένα που έρχομαι από το χώρο της ψυχαναλυτικής σκέψης, μεγαλύτερη σημασία έχει η ψυχολογική διάσταση του εθισμού. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει χρήση LSD μπορεί να μην είναι εθισμένος βιοχημικά, όμως να έχει την ανάγκη να ξαναζήσει αυτή την εμπειρία, αυτό το ταξίδι ξανά και ξανά. Και πάνω σε αυτή την εμπειρία έρχεται συνήθως στη μονάδα απεξάρτησης, όταν, μάλλον να το πω έτσι λίγο καλύτερα, οι άνθρωποι που συναντάμε εμείς στις μονάδες απεξάρτησης δεν είναι συνήθως εθισμένοι από μία ουσία καθαρά, το LSD. Τους απασχολεί η σχέση τους και με άλλες ουσίες, με την κοκαίνη, με την κάναβη κλπ. Και φτάνουν συνήθως όταν, θα λέγαμε, το ταξίδι της απόλαυσης είναι προς το τέλος του. Να το πω λιγάκι και μεταφορικά, όταν το σώμα πια από ένας τόπος απόλαυσης αρχίζει και γίνεται ένας τόπος απελπισίας. Πότε θα έρθει για να σκεφτεί πάνω σε αυτή τη σχέση. Λέανδρε, τώρα είμαστε 2024, η τεχνολογία είναι το παν, η ταχύτητα είναι το παν. Προφανώς πάρα πολλές φορές υπάρχει μια δικαιολογία ότι διάφοροι προστρέχουν σε ουσίες για να ξεφύγουν από όλα αυτά. Στην ουσία ξεφεύγουν ή πιστεύεις ότι όλο και πιο πολύ γινόμαστε μέρος του συστήματος? Οι ψυχεδελικές ουσίες, να θυμίσω το LSD, είπαμε να καλέθηκε το 1938, έτσι, βαθιά μέσα στο νέο παράδειγμα των τεχνοεπιστημών, ανήκουν με την έννοια μάλιστα ότι ψηλαφούν και επαυξάνουν μέσω της φαντασίας αυτόν τον ορίζοντα των τεχνοεπιστημών και με την εμπειρία, παραδείγματος χάρη, των εναλλακτικών πραγματικοτήτων, την ρευστοποίηση των περιγραμμάτων του κόσμου, την αίσθηση επικοινωνίας μεταξύ των αντικειμένων, όλες αυτές εντυπώσεις, έτσι, από την εμπειρία των ψυχεδελικών, βοηθούν στην απόδραση, ναι, όχι όμως συστημάτων, βοηθούν στην απόδραση από την αλήθεια προηγούμενων τεχνοεπιστημονικών παραδειγμάτων. Περίεργο, έτσι πως το θέτω, αλλά κατά μία έννοια αποτελούν τα ίδια λάμψεις ενός επερχόμενου μέλλοντος, μιας επικείμενης νεωτερικότητας. Τα ψυχεδελικά αποτελούν όχι μέρος ενός συστήματος, αλλά πράγματι μέρος ενός μέλλοντος που μάλλον είναι σε πολλές εκφάνσεις του ήδη εδώ. Μιας και μιλήσαμε αρκετά για το σύστημα, έχουμε μιλήσει με τον Γκάμπορ Ματέ, είναι γιατρός, ειδικός σε θέματα εθισμών και τραύματος. Είναι ομιλητής που έχει χιλιάδες ανθρώπους που τον παρακολουθούν και συγγραφέας πολλών best-seller βιβλίων, και τον ρωτήσαμε να μας πει πώς ακριβώς επηρεάζει το σύστημα την ψυχική υγεία σήμερα. So there's something with modern culture, modern living that is driving mental health problems. That's the first point. The second point is then we have to look at
what are the features of modern society that are pushing this epidemic of mental health issues. And I discussed that in my books. Basically, a culture that generates a lot of stress for people, economic, political, personal stress, is going to generate mental health problems. So the mainstream treatment for depression, anxiety, or attention problems is simply to try and change the biology of the brain through medications, but not dealing with the underlying issues. Now, psychedelic plants, if used, they don't themselves do it, but in the right setting, they can do it. In other words, it depends who's using it, in what setting, and with what intention. A lot of people's behaviors, especially when it comes to mental distress, are rooted in unconscious dynamics. People act, but they don't know why they act the way they act. People react, but they don't know why they react. And that unconscious is very much shaped by very early life experiences. Psychedelics, in the right setting, have the potential to remove the membrane between the conscious and the unconscious, and people can actually experience some of the deepest fears, the deepest pains, the deepest terrors, the deepest rage, or their deepest love, or their deepest sense of connection, all of which can be very helpful. Now, again, you have to understand it's not simply the psychedelics that are doing that. It's the intention that the person has. I mean, you can use psychedelics for recreation, just to have a trip, you know? Well, that might be nice, or sometimes it's very bad, but the intention is not self-knowledge, self-awareness. And the guidance has to be led by people that know what they're doing and are experienced. Should everybody do them? No. But for those people who it's appropriate and in the right setting, they can be very, very helpful. And the big difference between Western drugs and psychedelics is crucial. If you take an antidepressant like Prozac, fluoxetine, it works as long as you take it. And you have to keep taking it. The psychedelics, you don't keep taking it. You're not trying to change the biology of the brain by taking a substance every day for years. You're trying to have an experience that helps you understand yourself on a deeper level. Μας μίλησε και για τα διάφορα σκευάσματα που κυκλοφορούν τα φαρμακευτικά ο Ματέ. Ξιναδάλα, εμείς καλά τα λέμε εδώ, πάρτι ιστορίες, το ψάχνουμε από εδώ. Χρησιμοποιούμε διάφορες λέξεις φοβερές. Εσείς στην έρευνα, αυτή τη στιγμή υπάρχουν σκευάσματα που κυκλοφορούν που περιέχουν μέσα ψυχεδελικές ουσίες, είτε στην Ελλάδα είτε στον κόσμο? Λοιπόν, εγκεκριμένα φαρμακευτικά σκευάσματα που να συνταγογραφούνται δεν υπάρχουν ακόμα. Υπάρχουν κάποια που είναι πολύ κοντά στο να εγκριθούν, κυρίως στην Αμερική, 4 συγκεκριμένα, που περιέχουν είτε ψιλοκυβίνη από τα μαγικά μανιτάρια, είτε MDMA, που είναι το έκσταση, το οποίο δεν ανήκει στα κλασικά ψυχεδελικά, αλλά είναι πολύ κοντά. Αλλά υπάρχουν και κάποιες χώρες, που βέβαια δεν είναι η Ελλάδα σε αυτές, όπως είναι από ευρωπαϊκές η Ελβετία μόνο, από άλλες είναι και η Αυστραλία και ο Καναδάς, στις οποίες μπορούν κάποιοι ψυχίατροι υπό συνθήκες να συνταγογραφήσουν ψιλοκυβίνη ή MDMA. Η ψιλοκυβίνη ειδικά για την ανθεκτική θεραπεία κατάθλιψη. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να έχει δοκιμάσει τουλάχιστον 2 θεραπείες, να τις έχει λάβει για τουλάχιστον 1 μήνα την καθεμία στη σειρά και να μην έχει απαντήσει, δηλαδή να μην έχει βελτιωθεί. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να λάβει, να του χορηγηθεί η ουσία. Βέβαια, υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες συνθήκες. Είναι όλα καταγεγραμμένα πάρα πολύ καλά από τους εγκριτικούς φορείς. Η ουσία καθ' αυτή, παρόλο που δεν είναι ένα σκεύασμα που να κυκλοφορεί με την έννοια του αγοράζουμε το φαρμακείο ένα σκεύασμα, είναι ειδικά παρασκευασμένη για ανθρώπινη χρήση. Αυτό είναι σημαντικό. Δηλαδή, δεν είναι μια ουσία που βρίσκουμε εύκολα και έχει και το ανάλογο κόστος, βέβαια. Και οι άνθρωποι που τη χορηγούν είναι βέβαια εκπαιδευμένοι, έχουν την εκπαίδευση και την νομική, ας πούμε, δεν μπορείς να πας μόνος στο δωμάτιό σου. Πρέπει να έχεις έναν άνθρωπο μαζί πάντα. Ναι, χορηγείται υπό συγκεκριμένες συνθήκες, όπως υπόθηκε, και γίνεται πάντα, τουλάχιστον στην Αυστραλία που είναι έτσι, και στην Ελβετία, γίνεται πάντα με ψυχοθεραπευτική βοήθεια, σε ένα ειδικό χώρο.
Και οι χώροι οι οποίοι τώρα φτιάχνουν, και ειδικά στις κλινικές μελέτες που γίνονται, γιατί δεν είπαμε καθόλου για κλινικές μελέτες, είπαμε για εγκεκριμένες θεραπείες. Στις κλινικές μελέτες, λοιπόν, που είναι οι ερευνητικές μελέτες στους ανθρώπους, συνήθως υπάρχει ένα ειδικά διαμορφωμένο δωμάτιο, το οποίο είναι ένα όμορφο δωμάτιο που νιώθει κανείς ωραία, μπορεί να υπάρχει και κάποια μουσική. Και υπάρχουν εκεί πέρα συνήθως 2 θεραπευτές, οι οποίοι είναι είτε ψυχοθεραπευτές είτε ψυχίατροι, εξειδικευμένοι σε αυτό, και βοηθούν σε αυτή την ψυχεδελική εμπειρία, η οποία είναι θεραπευτική. Μάλιστα. Γενικώς, οι ψυχεδελικές ουσίες είναι απαγορευμένες σχεδόν σε όλες τις χώρες του κόσμου. Αλλά πάμε να δούμε ένα βίντεο, να δούμε τι συμβαίνει με το που επιτρέπονται κιόλας. Η νομιμοποίηση των ψυχεδελικών ουσιών έχει γίνει αντικείμενο συζήτησης και δράσης σε πολλές χώρες τα τελευταία χρόνια. Πιο συγκεκριμένα, η ελεγχόμενη χρήση και κατοχή ορισμένων ψυχεδελικών επιτρέπεται ή έχει πρακτικά αποποινικοποιηθεί στην Ολλανδία, την Πορτογαλία, την Τσεχική Δημοκρατία, το Όρεγκον, την Καλιφόρνια, το Κολοράντο, την Ουάσιγκτον DC, τον Καναδά, τις Μπαχάμες, τις Βρετανικές Παρθένους νήσους, την Τζαμάικα, τη Σαμόα και το Νεπάλ. Σε κάποιες χώρες η χρήση ψυχεδελικών επιτρέπεται μόνο για τελετές αυτόχθονων λαών και παραδόσεις ή αποκλειστικά για θεραπευτική χρήση έπειτα από συνταγογράφηση από γιατρούς στους θεραπευτές που θα την παρέχουν. Έγκριση πώς παίρνει μια ουσία? Ναι, λοιπόν, έγκριση παίρνει ένα σκεύασμα, ένα φάρμακο. Σκεύασμα, ναι. Για έρευνα μπορεί να πάρει έγκριση και μια ουσία και μια διαδικασία πάλι από τον ΕΟΦ, τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων, αλλά και από ένα νοσοκομείο και από μια επιτροπή του Υπουργείου Υγείας. Τώρα, ένα σκεύασμα πρέπει να καταθέσει ένα συγκεκριμένο φάκελο μια φαρμακευτική εταιρεία. Δεν μπορεί δηλαδή οποιοδήποτε να ζητήσει έγκριση και βέβαια κοστίζει. Και πρέπει να έχει συγκεκριμένες μελέτες μέσα. Αυτή αξιολογείται πάρα πολύ αυστηρά από μια επιτροπή στον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων. Έχουμε το πρόσφατο παράδειγμα της φαρμακευτικής κάναβης, το οποίο πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει στη συζήτηση, γιατί εκεί πέρα έχει συσταθεί μια ειδική επιτροπή για τα σκευάσματα της κάναβης, στην οποία έχω και εγώ την τιμή να συμμετάσχω. Και μετά, βέβαια, πρέπει να πάρει και κάποια αξιολόγηση και από το Υπουργείο Υγείας, από την Επιτροπή Ναρκωτικών, γιατί ακόμα έτσι τα λέμε. Υπάρχει ο νόμος περί ναρκωτικών. Οπότε θα αναγκαστικά, άμα κάποια ουσία εγκριθεί για ανθρώπινη χρήση, θα πρέπει να αλλάξει και να μην θεωρείται πια. Δηλαδή, πιστεύεις ότι σε 10 χρόνια υπάρχει περίπτωση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας να υπάρχει σκεύασμα με ψιλοκυβίνη που μπορεί να θεραπεύει την κατάθλιψη ή το στρες? Ναι, δεν το αποκλείω. Ναι, να υπάρχει βέβαια με ειδική συνταγή και ψυχολογική υποστήριξη και ψυχοθεραπευτική υποστήριξη σε συγκεκριμένο περιβάλλον, αλλά με αυτό θα γίνεται μόνο ενδονοσοκομιακά, γιατί στην Ελλάδα δεν γίνεται σε κλινικές ή κάπου εκτός. Και βέβαια, αν γίνεται ενδονοσοκομιακά, όπως γίνεται και με την εσκεταμίνη, για παράδειγμα, που είναι μια άλλη ουσία που έχει εγκριθεί για την ανθεκτική θεραπεία κατάθλιψη. Άμα γίνεται νοσοκομιακά, αναγκαστικά θα πρέπει να αποζημιώνεται και από το σύστημα υγείας. Μάλιστα. Μαρία Σκίζα, λένε ότι πολλοί έχουν χρησιμοποιήσει ψυχεδελικές ουσίες ώστε να γιατρέψουν άλλους εθισμούς. Εθισμούς στην κοκαίνη, εθισμούς στα πιο σκληρά ναρκωτικά. Μπορεί μια ουσία να θεραπεύσει έναν ασθενή από μια άλλη ουσία? Ναι. Εγώ καταρχήν θέλω να σταθώ σε κάποια σημεία πριν από αυτό. Καταρχήν, σε σχέση με αυτό το οποίο ακούσαμε πριν από το Ματέ, που είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον, την πρόσβαση, ας πούμε, με το LSD στο ασυνείδητο. Να θυμίσω μάλλον ότι ανάμεσα στο συνειδητό και το ασυνείδητο υπάρχει ένας ενδιάμεσος χώρος που είναι το προσυνειδητό. Το λέω περισσότερο για να πω ότι αυτός ο χώρος, έτσι όπως ψυχικά εμείς τον αντιλαμβανόμαστε, έχει και αυτός τη λειτουργία του. Είναι σαν ένας χώρος, σαν ένας ρυθμιστής, ανάμεσα σε αυτό που, να το πω έτσι απλά, αντέχει το συνειδητό να επεξεργαστεί από το υλικό που έρχεται από το ασυνείδητο. Πρόσβαση σε αυτό, στο ασυνείδητο, ήδη από το Φρόιντ, ας πούμε, ξέρουμε ότι μπορεί να έχουμε μέσα από τα όνειρα, από τα ολισθήματα της γλώσσας. Έχει μια σημασία όμως πότε ένας ασθενής θα θυμηθεί ένα όνειρο. Έχει μια σημασία σε ποιο χρόνο θα έχει ένα ολίσθημα της γλώσσας. Το λέω γιατί με βρίσκει έτσι επιφυλακτική η βίαιη πρόσβαση στο υλικό του ασυνειδήτου με τη χρήση μιας ουσίας και πώς κανείς, ένας ψυχισμός, ας πούμε, είναι ανθεκτικός για τις διεργασίες. Τώρα, ως προς τη χρήση έτσι, των ουσιών, το LSD, των φαρμακευτικά, να πω ότι το βρίσκω
Πάρα πολύ ενδιαφέρον, ναι, προφανώς. Πολύ σημαντικό που γίνονται οι έρευνες, είτε με την αναλυτική, ας πούμε, διάσταση κυρίως των ουσιών αυτών. Μπορούν, κατά τη δική μου γνώμη και όπως το έχουμε δει έτσι μέχρι τώρα, να χρησιμοποιηθούν ως ένα πρώτο στάδιο μιας θεραπείας. Ξαναλέμε αυτή την φαρμακευτική χρήση, την αναλυτική κλπ. Πριν από ένα στάδιο δηλαδή μιας οργανωμένης θεραπείας που αφορά την απεξάρτηση, που αφορά τους εθισμούς. Μιας οργανωμένης, ας πούμε, θεραπείας, ενός πλαισίου, στο οποίο μπορούν να ξαναπαιχτούν μια σειρά ψυχικών φαινομένων που έχουν οδηγήσει έναν άνθρωπο, τέλος πάντων, στην εξάρτηση. Ο Άντονι Μπόσης είναι Ελληνοαμερικάνος καθηγητής ψυχιατρικής στην ιατρική σχολή του New York University. Ερευνά εδώ και πάρα πολλά χρόνια τον τρόπο που μπορούν να βοηθήσουν τα ψυχεδελικά απέναντι στο στρες, απέναντι στην κατάθλιψη. The first wave of research took place for the most part of the 1960s, and it went actually until 1977 in America. And then unfortunately, because of the cultural changes and President Nixon signed a congressional act that it made these drugs Schedule I out of the hands of the public, but it also affected the research. So for decades, there was no research, which is really unfortunate. There was very promising research being done with people with terminal cancer, helping them with their emotional, existential distress, and of course with alcoholism. So where would we be? We'd be much farther than we are now. What we know is happening for sure is that these medicines, we work with psilocybin from certain species of mushrooms that have this psychedelic ingredient. When taken in the proper set and setting, interpersonally supported, safe setting, can generate very powerful altered states of consciousness. There's something called the noetic quality, which is the person will say that I encountered ultimate reality. What I encountered was real. It was more real than this, or it was part of this. And many of them will have a profound sense of gratitude for having lived this one life. We hear a lot about love. So I'm a scientist, but we hear the word love all the time. We see a lot of that. And if you're dying of cancer or of anything, and your body is about to stop working, the idea that I'm not just my body, that maybe I'm something more enduring, maybe whatever is the self is something more enduring than just this body. And that's a gift for someone who is dying. So the hype is a problem. And what we like to do, those of us who actually do the research, is separate what we know, the science, from the hype. And we know there are very promising results. And we're looking at safety and we're looking at efficacy, right? And by the way, I didn't say one important thing, and please, I hope you can include this. These experiences humans have, these mystical experiences, are not just from psychedelics. Humans have these naturally. We're wired for meaning. We're wired for these meaning-making experiences. Ο αλκοολισμός που ανέφερε, έχουμε πάρα πολλή βιβλιογραφία από τα 50 συγκεκριμένα με LSD που έρχεται στην ερώτηση αναφορικά με τους εθισμούς. Και στην παρηγορητική ιατρική. Αυτό, το palliative care, η παρηγορητική ιατρική, εκεί πιθανότατα να πάρει η πρώτη ένδειξη εκεί. Μάλιστα. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη. Που είναι στους ανθρώπους που βρίσκονται σε τελευταίο στάδιο. Άτομα τελικού σταδίου ή με πολύ δύσκολες νόσους. Ακόμα και νευρολογικές, όχι μόνο καρκίνο. Διαβάζω μια μαρτυρία από την εμπειρία μιας συνεδρίας. Αυτό που αισθάνθηκα είναι σταδιακά να χαλαρώνω, να χάνεται η αίσθηση του χρόνου και να ανοίγουν με μεγάλη ευκολία τμήματα, κομμάτια του εγκεφάλου μου που με βοήθησαν να προσεγγίσω θέματα, καταστάσεις, προβλήματα που με αφορούσαν και τα σκεφτόμουν όλη αυτή την περίοδο. Αισθάνθηκα ότι ανακάλυψα, βρήκα τις λύσεις. Για την ακρίβεια, τις συνειδητοποίησα, καθώς ήταν ήδη εκεί, απλές, basic, και περίμεναν να τις ξεσκεπάσω από το υποσυνείδητό μου. Λάρα, έχοντας ασχοληθεί με τη θεραπεία του τραύματος, πώς είναι αυτή η διαδικασία? Πρώτα απ' όλα, εντάξει, ο άνθρωπος που έρχεται για μια τέτοια διαδικασία έχει δοκιμάσει άλλα πράγματα, αισθάνεται ότι έχει φτάσει σε ένα διέξοδο και ζητάει να προχωρήσει λίγο παραπάνω. Ξεκινάμε πάντα με μια αρχική γνωριμία και ένα πολύ καλό intake, γιατί δεν είναι για όλους αυτό το πράγμα, όπως το είπε και ο Γκάμπορ, και θέλει πάρα πολύ προσοχή και discernment, να μην γίνουν λάθη. Και μετά ξεκινάει μια μεγάλη προετοιμασία.
Δηλαδή πρέπει ο άνθρωπος να είναι πολύ παρόν σε αυτό που θα κάνει, να έχει την υποστήριξη που χρειάζεται, γιατί χρειάζεται υποστήριξη. Ανοίγουμε λίγο το κουτί της Πανδώρας. Μια θεραπεία δεν φτάνει και είναι και μια διαδικασία, ας πούμε, πολλών συνεδριών και στη μέση, ας πούμε, μπορεί να έχει ο άνθρωπος 3, 4, 5, 2, τέλος πάντων, συνεδρίες με υποβοηθούμενοι με ψυχεδελικά. Την ημέρα του, ας πούμε, του dosing που λένε, ο άνθρωπος έρχεται αφάγωτος, συνήθως μπαίνει σε ένα δωμάτιο, ένα πλαίσιο έτσι όμορφο, που του έχει ήδη υποδειχθεί, το έχει ήδη δει, έχει μια, έτσι, το αναγνωρίζει, αισθάνεται μια ασφάλεια και γίνεται μια κάποια προετοιμασία, κάποιες αναπνοές, κάποια διάφορα τέλος πάντων πράγματα που βάζουν τον άνθρωπο έτσι σε μια... Αυτό είναι που λένε το set and setting. Ναι, το setting είναι αυτό που λέμε το περιβάλλον. Δηλαδή, πού θα πας, πού θα είσαι, πώς θα αισθάνεσαι, είναι όμορφα εδώ που είσαι, είναι ζεστά, είναι safe, είναι όμορφα. Ξέρεις, το δωμάτιο, ας πούμε, που έλεγε ο Γιάννης, που προετοιμάζουμε. Το set είναι το mindset, δηλαδή θα έρθει ο άνθρωπος αρκετά προετοιμασμένος, θα αισθάνεται ασφαλής, το θέλει αυτό που κάνει. Η λέξη που υπόθηκε πριν, η βίαιη πρόσβαση στο υποσυνείδητο, δεν πρέπει ποτέ να γίνεται. Πρέπει να υπάρχει πολύ μεγάλη προετοιμασία για αυτό το πράγμα. Και ετοιμότητα. Και να υπάρχουν και τα, δεν ξέρω πώς το πω ελληνικά, οι εσωτερικές δυνάμεις, τα resources, δηλαδή αν σου έρθει μια μνήμη βαθιά, δύσκολη, μπορείς να την υποστηρίξεις με το περιβάλλον, με τέλος πάντων τι έχεις προετοιμάσει. Τέλος πάντων. Και συνεχίζουμε, τέλος πάντων ο άνθρωπος συνήθως ξαπλώνει, κλείνουμε τα μάτια, τους βάζουμε μουσική, η οποία είναι ειδικά playlists, τα οποία ακολουθούν λίγο το φάρμακο. Και ανάλογα με το τι παίρνουνε, συνήθως με το MDMA, επειδή ο εγκέφαλος είναι πολύ παρόν, γίνονται συζητήσεις. Κάνουμε που λέγεται processing, ας πούμε, βλέπει κάτι ο άλλος, αισθάνεται τι αισθάνεται, γίνεται μια συζήτηση. Κρατάει όσο κρατάει αυτό το πράγμα, δεν τον αφήνουμε τον άλλον να φύγει ποτέ όταν είναι έτοιμος. Πολλές φορές ο άνθρωπος έχει ανάγκη και να μείνει εκεί και το βράδυ. Και όταν είναι έτοιμος, φεύγει. Και μετά συνεχίζεται η παρακολούθηση, πολύ στενή παρακολούθηση. Πώς καταλαβαίνουμε όμως ότι έχει αποτέλεσμα η θεραπεία? Το δηλώνει ο ίδιος? Κοίταξε να δεις κάτι. Πρώτα απ' όλα την ίδια μέρα υπάρχουν κάποια insights, κάποια πράγματα που βλέπει ο άλλος που δεν τα είχε δει πριν. Και αρχίζει μια διαδικασία αναγνώρισης, ας πούμε. Αρχίζει και αναγνωρίζει ο άλλος τον εαυτό του λίγο διαφορετικά. Το περιβάλλον του φαίνεται λίγο διαφορετικό. Τις ημέρες και εβδομάδες που ακολουθούν αρχίζουν όλα να γυρνάνε, να γίνονται λίγο διαφορετικά, να βλέπεις τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Και γίνεται και μια συνεχή συμβουλευτική για να μπορέσουμε, ας πούμε, να γυρίσουμε λίγο την προοπτική, ας πούμε, που προσπαθούμε. Με την ψιλοκυβίνη και με τα άλλα, τα πιο κλασικά ψυχεδελικά, συνήθως δεν πολύ μιλάμε οι θεραπευτές, καθόμαστε με τον άνθρωπο, τον κρατάμε ασφαλή, του κρατάμε το χέρι γιατί μπορεί να περάσει και πολύ δύσκολα και οι συζητήσεις γίνονται αργότερα. Και ειδικά με τα κλασικά ψυχεδελικά γίνονται και αλλαγές που δεν μπορεί κανένας να τις εξηγήσει, δεν γίνονται στη λογική, γίνονται στο κομμάτι του εγκεφάλου που είναι πιο και στο σώμα. Αυτή είναι η διαδικασία. Είναι μια συνεργασία. Είναι πάρα πολύ σημαντική η σχέση του ανθρώπου που θα έρθει να ζητήσει βοήθεια. Πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη. Μεγάλη εμπιστοσύνη. Ωραία. Από τους σαμάνους στους πολιτισμούς της Λατινικής Αμερικής, στο microdosing της Silicon Valley, ο άνθρωπος συνεχώς ψάχνει ή θεωρούμε ότι ψάχνει να διευρύνει τους ορίζοντές του. Ρωτήσαμε τον φιλόσοφο και συγγραφέα Σάιμον Κρίτσλεϊ γιατί πιστεύει ότι το κάνει αυτό και μετά θα βάλουμε και τη συζήτηση εδώ στην παρέα. I think in our present situation, it's the interest in things like shamanism and the paranormal and all that weird esoteric stuff is also linked to a collapse in trust in traditional religion. You're asking me, I think, why now? I think that the world is such a terrible, fucked up place, and the distrust in our institutions, in politicians, is greater than ever, and so for me, yeah, I mean, I'm very interested in music, right? And the history of music is the history of drugs, always has been, and
I'm very interested in, you know, you mentioned before we began about rave and dance culture and all of that, but the rise of, you know, what's called acid house and dance culture, rave culture, was clearly linked to a number of things. It was the rise of the DJ as the central protagonist, not the band, but the DJ, and then drugs. You know, that was when ecstasy was really being introduced into the club scene. I mean, you know, I've written a book on mysticism, which comes out in October. That book is really about ecstasy, about experience in its most intense form. And rather than being skeptical of such approaches, which would be the normal kind of philosopher's response to this, you know, these crazy women pretending to have visions, and a lot of the mystics I deal with are women, that's particularly the case in the Christian tradition. I take visions very seriously, and it's about trying to leave yourself behind, get outside yourself, to step outside yourself, and the kind of liberation and clarity that comes with that. Δημήτρη Παπαϊωάννου, οι ψυχεδελικές ουσίες μπορεί να πει κανείς ότι όταν χρησιμοποιούνται στην τέχνη, και η τέχνη αυτή τη βλέπουμε δηλαδή εμείς, είναι πολύ φανερές. Από τα εικαστικά, από τα βιβλία μπορεί να πει κανείς του Philip K. Dick, από τα στρουμφάκια που έχουν συμβεί διάφορα πράγματα εκεί. Το Super Mario επίσης υπάρχουν διάφορες αναφορές. Η Αλίκη στη Χώρα των Θαυμάτων. Αλλά η μουσική είναι το βασικό στοιχείο που έχουμε δει κατά τις δεκαετίες, ότι οι ψυχεδελικές ουσίες καθορίζουν και ήδη πολλές φορές. Ναι, εσείς υπάρξεις και DJ που όπως το περιέγραψε και ο Σάιμον πριν, είσαι ο άνθρωπος που καθορίζει τις τύχες των από κάτω στην ουσία. Θα το ξεχώριζα δηλαδή υπό την επίρρεια ψυχεδελικών ουσιών ως φυσιολογία τι συμβαίνει μέσω του ήχου. Η μουσική είναι οργανωμένος ήχος. Υπάρχουν διάφορα είδη μουσικής που, σε σχέση με αυτό που είπες και πριν, που όντως ενισχύουν μια εμπειρία. Έτσι, αυτό έχει να κάνει απόλυτα με την ψυχοακουστική, έχει να κάνει συχνοτικά πώς επηρεάζεται το σώμα, το νερό που υπάρχει μέσα στο σώμα. Η συζήτηση είναι απλή και πολύπλοκη, απλά είναι πολύ απλά τα πράγματα που συμβαίνουν. Επίσης, η εμπειρία Πρέπει να πίνουμε νερό ή όχι? Πάντα. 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 Πώς υπάρχει λίγο νεράκι. Ναι. Θέλω να πω ότι οι πρώτες εμπειρίες των ανθρώπων σε σχέση με ψυχεδελικά, δηλαδή στις αρχαίες κοινωνίες, ήταν γύρω από μια φωτιά συνήθως για να γιορτάσουν κάτι. Πάντα και με μουσική, έστω. Δηλαδή, είχε αρχίσει το drumming από την Αιθιοπία, που είναι οι πρώτες αναφορές gathering κόσμου, συγκέντρωση κόσμου γύρω από κάτι. Δεν αλλάζει κάτι, ας πούμε, με έναν γκάβο σε ένα πανηγύρι καριώτικο. Το ίδιο πράγμα είναι. Μετά από 100.000 χρόνια απλά. Δηλαδή, η χρήση του ήχου είναι απολύτως φυσιολογική για μένα. Πάντα θα υπάρχει. Δηλαδή, είναι ένα αυτό το πράγμα, θεωρώ. Η μουσική και τα ναρκωτικά. Και οτιδήποτε μπορεί να πάει σαν ναρκωτικό, έτσι. Δηλαδή, εννοώ ένα μεγάλο range πραγμάτων. Ή το αλκοόλ. Έτσι, μην ξεχνάμε ότι το 80 δεν πιστεύω ότι στα μπουζούκια πίνανε ψυχότροπα, πίνανε τζόνιλ κόκκινο, έτσι. Οπότε, θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, θέλω να πω ότι Θέλω να πω, ναι, ότι η τάση του ανθρώπου να ενισχύει μια εμπειρία, δεν νομίζω ότι θα σταματήσει ποτέ. Θα έχει ενδιαφέρον πάντως να γίνουν κάποια πειράματα, δηλαδή να αφήσουμε τους αρωρίους και να πάμε στα μπουζούκια. Να δούμε τι μπορεί να γίνει. Θα έχει ενδιαφέρον να κάνεις ένα rave που να είναι όλοι sober. Ναι. Ή να πας σε ένα πανηγύρι που μόνο νερό, μόνο ξινό νερό, τίποτα άλλο. Ναι, τίποτα άλλο. Αυτό, ναι. Ανάλογα πόσο νερό όμως θα πεις, όπως βασικά. Εντάξει, θα έχει τουαλέτες, πιστεύω, θα είμαστε εντάξει. Οι σύγχρονοι σαμάνοι υπάρχουν, Λέανδρε. Νομίζω ότι η έννοια του σαμάνου είναι τρομερά δυτικοκεντρική. Δημιουργήθηκε από ανθρωπολόγους, εθνολόγους
100 χρόνια πριν, για να προσδώσουν αξία σε ένα πρόσωπο που είχε το ρόλο του καθοδηγητή, θεραπευτή σε φιλετικές ανημιστικές κοινωνίες. Έτσι. Τώρα αυτό το πρόσωπο ενίοτε έχει το ρόλο του γιατρού, του μάντη, του μάγου, του υπερβατικού πολεμιστή, τη συμβουλάτορα και ούτω καθεξής. Και απαντώνται τώρα από τη Σιβηρία μέχρι τη Νέα Ζηλανδία, από την Παταγωνία μέχρι το Μεξικό. Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι, οι καθοδηγητές αυτοί, ας πούμε, σχετίζονταν και με τελετουργικά που ενείχαν την κατανάλωση ψυχοενεργών, συγκεκριμένα στη σημερινή Λατινική Αμερική. Και όχι μόνο. Να πω εδώ ότι η Ιερά Εξέταση και οι εκκλησίες είναι που εξαφάνισαν κάθε ανημιστική παράδοση στην Ευρώπη, τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Αλλά σήμερα στις υπερκατακαιρματισμένες, υπερεξειδικευμένες σύγχρονες κοινωνίες έχουμε τους γιατρούς, έχουμε τους αστρολόγους, έχουμε την τεχνητή νοημοσύνη, έχουμε τη βιομηχανία του θεάματος, την Τετιάνα Στεφανίδου, έχουμε τους πολιτικούς και τους στρατιωτικούς συμβούλους που καλύπτουν κάθε έναν από αυτούς τους ρόλους που θα μπορούσε τέλος πάντων αυτή η εικόνα φάντασμα, ας πούμε, να εμπεριέχει. Αλλά όμως εδώ είναι και το ενδιαφέρον, έτσι, ότι ως εικόνα φαντασίας, ο Σαμάνος κομίζει πάνω απ' όλα αυτή την ιδέα μιας ολιστικής γνώσης. Μιας γνώσης η οποία δεν θα είναι κατακαιρματισμένη, μιας γνώσης η οποία θα είναι σχεδόν μεταφυσική ή θρησκευτική ή μαγική τέλος πάντων, μιας γνώσης η οποία σήμερα τουλάχιστον θα προσφέρει μια καθησυχαστική αφήγηση για την πορεία που παίρνει ο σύγχρονος, κατακαιρματισμένος, μιλιταριστικός, υπερτεχνολογικοποιημένος κόσμος. Μάλιστα. Γιάννη, μέσα από το ρεπορτάζ έχει βγει ότι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν ψυχεδελικές ουσίες συνήθως μαζεύονται κάπου για να πάρουν είτε μανιτάρια, είτε LSD, οτιδήποτε, ότι θεωρούν ότι και με αυτή την κίνησή τους, πέρα από το να διασκεδάσουν, έχουν και την όρεξη να αλλάξουν τον κόσμο. Πώς πιστεύουν ότι μπορούν να το πετύχουν αυτό? Το βρίσκω λίγο ιδεαλιστικό όπως το θέτεις το ερώτημα. Θα έλεγα ότι ίσως αναφέρεται σε προηγούμενες δεκαετίες και υπήρχε πάρα πολύ αυτή η τάση σίγουρα στα 60s με τους hippies και την γέννηση της υποκουλτούρας. Θα έλεγα από τη δική μου εμπειρία σήμερα, from the field, ότι οι περισσότεροι... Καλά, καταρχάς, όπως είπαν και πολλοί στο βίντεο, υπάρχει και διασκέδαση. Δεν το κρύβουμε αυτό. Αλλά όσοι μαζεύονται και οργανώνουν αυτές τις εμπειρίες με όχι τη διασκέδαση ως σκοπό, θα έλεγα ότι περισσότερο έχουν μια ανάγκη και μια θέληση να εξερευνήσουν τον εσωτερικό τους κόσμο, με τον τρόπο που είπε η Λάρα πιο πριν, και να αλλάξουν και να θεραπεύσουν τους εαυτούς τους και κατ' επέκταση τον κόσμο. Δεν θεωρώ ότι... Φυσικά μπορεί να υπάρχουν και εξαιρέσεις, αλλά δεν θεωρώ ότι η πλειονότητα αυτών των ανθρώπων θεωρεί ότι με αυτές τις πρακτικές θα αλλάξει τον κόσμο άμεσα. Θεωρώ ότι αυτό είναι λίγο μαξιμαλιστικό. Αυτό πιστεύοντας ότι θα αλλάξει τον εαυτό σου, ότι θα αλλάξουν όλα γύρω σου. Είναι λίγο ναρκιστιστικό. Ναι. Και είναι και εποχή μας τέτοια. Και υπάρχει και όρος στο χώρο μας που λέγεται ψυχεδελικός ναρκισσισμός. Παίρνεις ένα ψυχεδελικό, είδες το φως και νομίζεις θα αλλάξει τον κόσμο. Όχι, δεν είναι έτσι. Βέβαια, ο Άντονι Μπός κάνει μια έρευνα με 13 θρησκευτικούς ηγέτες. Ναι. Όπου τι κάνεις αυτό? Έχει πάρει άδεια στην Αμερική από πολύ μεγάλο πανεπιστήμιο να χορηγήσει σε 13 θρησκευτικούς ηγέτες ψιλοκυβίνη και να περιγράψουν την μυστικιστική τους εμπειρία και πώς τους άλλαξε. Φαντάζομαι ότι αυτοί μπορεί να επηρεάσουν ίσως περισσότερο. Συμπεριλαμβανομένου και Ελληνοορθόδοξου παπά. Ναι. Και Ραβίνου και απ' όλα. Για να επανέλθω πάλι στο ερώτημα, θεωρώ ότι ένα σημαντικό element αυτών των ουσιών είναι η τάση για αποδόμηση. Και αυτό που έλεγε ο Λέανδρος για συστήματα, ότι μας κάνουν να σκεφτόμαστε αυτό, γιατί είναι έτσι, πώς έγινε έτσι, γιατί έγινε έτσι, ιστορικά πώς ήταν, πότε ιδρύθηκε, γιατί το χρησιμοποιούμε ακόμα. Και όλες αυτές οι σκέψεις και όλες αυτές οι απορίες κατόπιν μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο και η γέννηση της Silicon Valley και όλου του τεχνολογικού κόσμου που ζούμε σήμερα βασίζεται σε αυτή την κουλτούρα. Ναι, και στον απόϊχο αυτής της κουλτούρας. Πέρα από τις παρέες που μαζεύονται, υπάρχουν και αυτά τα φοβερά τυπάκια, τα οποία έχουν γραφτεί νομίζω πάρα πολλά άρθρα, δεκάδες άρθρα, ειδικά σε αμερικάνικα έντυπα, ότι θα γίνεις πιο δημιουργικός και θα υπάρχει δημιουργικότητα στη δουλειά, θα είσαι πιο καλός. Εσένα, σαν ανθρωπολόγο, κοινωνιολόγο, πώς σου φαίνεται αυτό, ότι ξαφνικά θα υπάρχουν εργοστάσια
με ανθρώπους που θα τους δίνουν στην πόρτα, ας πούμε, το φέτα, παξιμάδι και λίγο microdosing. Παρά τον όποιο ρομαντισμό μπορεί να έχω για την κατανάλωση ψυχοτρόπων ουσιών και για την εμπειρία, τέλος πάντων, που μπορεί να προσφέρουν για έναν υπαρξιακό, ένα στοχασμό, τέλος πάντων, ειδικά το microdosing δεν γίνεται παρά να το βλέπω στα πλαίσια των σκοπών των φαρμακευτικών εταιριών και σε μια όλο και πιο διευρυμένη οικονομία του ψυχισμού. Όταν δηλαδή η μικροκατανάλωση προτείνεται για την αύξηση ή την επιμήκυση της δημιουργικότητας, ειδικά σε τομείς τώρα που αφορούν το θέαμα, τις τέχνες, τη διαφήμιση, το σχεδιασμό ψηφιακών περιβαλλόντων, τον προγραμματισμό, την χρηματοοικονομία και γενικά κάθε τομέα, τέλος πάντων, που απαιτεί μια διαρκής εγρήγορση στο επίπεδο της σκέψης και της φαντασίας, τότε εγώ προσωπικά δεν γίνεται παρά να εικάζω ότι ζούμε σε μια όλο και πιο πανταχού παρούσα νεοφιλελεύθερη ιδεολογία που επιδιώκει την εντατικοποίηση κάθε τύπου παραγωγής, ειδικά όσον αφορά το σώμα, τη σκέψη, τη φαντασία, τα συναισθήματα. Οπότε το microdosing, ειδικά άμα ταυτίσουμε τις ψυχεδελικές με το microdosing, που δεν νομίζω ότι το κάνουμε αυτό, δεν γίνεται εγώ τουλάχιστον να το βλέπω να κυκλοφορεί στην ίδια ψυχοοικονομία φαρμάκων για τη διαχείριση του σώματος που συμπεριλαμβάνει το Adderall, παραδείγματος χάρη, για την επάυξη της προσοχής, προορισμένο για άτομα με διάσπαση της προσοχής, ενδεχομένως και μεθαμφεταμίνη αυτό. Ναι. Ισορροπιστές της σερωτονίνης για τις αχώδεις διαταραχές, Xanax για τις καθημερινές κρίσεις πανικού, Viagra για την τόνωση της ανδρικής σεξουαλικότητας, Testosterone για τη μεθυλομετάβαση και ούτω καθεξής, σε τέτοιο βαθμό που κοινωνική παρατήρηση, να βλέπουμε ότι υπάρχουμε τέλος πάντων και το σώμα μας ότι έχει κατατμηθεί σε βιοπληροφορικές ροές για τις ανάγκες μιας διαρκώς εντατικοποιούμενης παραγωγικότητας και επιταχυνόμενης καθημερινότητας. Οπότε σε αυτά τα πλαίσια το τελευταίο πράγμα που θα μπορούσα να σκεφτώ είναι να προτείνω εγώ προσωπικά το microdosing. Αντιθέτως, εγώ θα έβλεπα λόγους για να διεκδικήσουμε την αύξηση του ελεύθερου χρόνου, τη μείωση της παραγωγικότητας, την διεκδίκηση και την επένδυση σε σχέσεις ανθεκτικότητας, σε σχέσεις διάρκειας και να σκεφτόμαστε το microdosing, αν μη τι άλλο, τέλος πάντων, μόνο μελλοντικά επικίνδυνη. Μαρία, εσύ βλέπεις ότι και με την αποποινικοποίηση της κάναβης, την απενεχοποίηση πολλών ναρκωτικών, το microdosing όπως ακούγεται, ότι οδηγούμαστε σιγά σιγά σε κοινωνίες όπου θα μπαίνουμε όλο και πιο βαθιά στη χρήση διαφόρων ουσιών. Πριν απαντήσω σε αυτό, να πω στη συνέχεια, προηγούμενο ομιλητή, ότι και εγώ σκέφτομαι ότι σε ένα σύγχρονο κόσμο που προκρίνεται τι? Η ατομική λύση, η ατομική ευθύνη, που θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό που πάσχει είναι το συλλογικό ή αυτό που πάσχει είναι ο δεσμός. Μια θεραπεία αυτού του τρόπου είναι σαν να προκρίνει αυτήν την ιδέα, ότι εγώ θα πάρω κάτι το οποίο είναι συμπυκνωμένο σε μια ουσία και θα αποφύγω στην πραγματικότητα μια σύνδεση, σε μια ψυχοθεραπεία, σε μια ομάδα, σε μια συλλογική τέλος πάντων διεργασία, όπου έχουν να συμβούν διάφορα πράγματα μέσα στο δεσμό. Γιατί στις περισσότερες ψυχοθεραπείες επαναλαμβάνονται όλα αυτά τα φαινόμενα, τραυματικά κλπ., μέσα σε μια σχέση. Οπότε με αυτή την έννοια θα έλεγα και εγώ ότι είμαι επιφυλακτική και για την πολιτική διάσταση αυτού του τρόπου. Τώρα, σε σχέση με τον εθισμό, δεν έχουμε καμία ένδειξη ότι επειδή αποποινικοποιείται μια ουσία ή επειδή διευρύνεται, ας πούμε, γίνεται πιο trend κλπ. Αυτό θα οδηγήσει στον εθισμό. Θα οδηγήσει περισσότερο σε μια μεγαλύτερη πρόσβαση, τέλος πάντων, στη δοκιμή. Αλλά από τη δοκιμή στον εθισμό είναι μια πολύ μεγάλη πορεία, στην οποία διαμεσολαβούν πολλά πράγματα, όπως οι προσωπικοί, οι ψυχολογικοί τραυματισμοί, ο οικογενειακός αστερισμός, ας πούμε, του κάθε ανθρώπου. Άλλωστε, ξέρουμε όλοι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν δοκιμάσει ουσίες και δεν έχουν εξαρτηθεί. Μάλιστα. Άρα δεν υπάρχει άμεση συνάφεια, κατά τη γνώμη μου, της ελεύθερης πρόσβασης και διακίνησης με την εξάρτηση. Αυτό είναι μια πολύ κοινή παρανόηση. Τι προκαλεί ο θυσμό? Μια εθιστική ουσία. Όχι. Είναι ακριβώς όσα είπε η Μαρία. Όλα τα τραύματα και όλα όσα κουβαλάει ο καθένας. Είναι και το αλκοόλ και η νοικοτήνη και η καφεΐνη. Η νοικοτήνη είναι η πιο εθιστική ουσία από όσο γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Έχουμε χρόνο για να μας κάνετε κάποιες ερωτήσεις εδώ στο πάνελ. Χαίρετε, συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Από τη μία έχουμε την ψυχεδελική θεραπεία. Θα πρέπει να βάλουμε και στη ζήτηση και τη μετάληψη, να το πω έτσι, το ότι τα ενθεογόνα πρακτικά είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ της πραγματικότητας, του ονείρου και του ιερού μέσα μας και του ιερού έξω από μας. Δεν θα πρέπει να μπει και αυτό στη συζήτηση κάποια στιγμή?
Είναι άλλη συζήτηση αυτή. Ακριβώς είναι, αλλά είναι συγγενής. Είναι ένα πολύ σημαντικό facet αυτής της κουλτούρας και αυτής της εμπειρίας. Και ναι, είναι και μία οδός για την νομιμοποίηση και την αποποινικοποίηση. Πρόσφατα είχαμε από την Αμερική ένα νέο ότι μία εκκλησία που τώρα δεν θυμάμαι το όνομά της κατάφερε... Eagle and something, yeah, I don't remember. Ναι, κατάφεραν να έχουν νόμιμη τη χρήση αγιαουάσκα εντός εδαφών Ηνωμένων Πολιτειών, το οποίο είναι τεράστιο νέο. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ονομάζομαι Σοφία Μαυρομάτη, είμαι νευρολόγος. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Έχουμε φτάσει κοντά σε κάποιον βιοδείκτη, είτε απεικονιστικό, είτε βιοχημικό, είτε νευροψυχολογικό, κάποια τεστ, τα οποία να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε για να δούμε την δραστικότητα της ενεργής ουσίας, είτε του MDMA, είτε του LSD, είτε οποιοδήποτε φάρμακο χρησιμοποιείται, είτε ερευνητικά, είτε κλινικά. Υπάρχουν, τουλάχιστον στις κλινικές μελέτες που γνωρίζω εγώ, για την κλινική εμπειρία δεν έχω του θέματος. Στις κλινικές μελέτες υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες κλίμακες, οι οποίες βέβαια είναι ερωτήσεις, στις οποίες πρέπει να απαντήσει ο ασθενής. Και υπάρχει και μια κλίμακα που λέγεται μυστικιστικής εμπειρίας. Νομίζω ότι ο Γιάννης, επειδή έχει συμπληρώσει τις κλίμακες, μπορεί να είναι πιο κατάλληλος. Αλλά υπάρχουν εργαλεία πάντως. Ναι. Ναι, δεν έχω συμπληρώσει κάτι άλλο. Τι ρωτάνε συνήθως. Ως επιτοπλίστων, ναι, αυτές οι μετρήσεις βασίζονται σε ερωτηματολόγια των ασθενών πριν και μετά από αυτές τις εμπειρίες. Αλλά ρωτάνε ειδικά και για μυστικιστικές εμπειρίες και για παραισθήσεις, ψευδαισθήσεις, την αντίληψη, το χρόνο, πάρα πολλά πράγματα. Μάλιστα. Γεια σας, καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την εξαιρετική συζήτηση. Θάνος Κανελόπουλος λέγομαι, είμαι ψυχίατρος παιδιών και εφήβων. Μια πολύ γρήγορη ερώτηση. Ξέρουμε ότι οι ψυχεδελικές ουσίες είναι ουσίες που ό,τι και να γίνει, αν πάρουμε τη δόση την κλασική, θα αλλάξει η σχέση μας με την πραγματικότητα. Θα λειτουργήσουν. Ό,τι και να γίνει. Σε όλους τους ανθρώπους. Υπάρχουν άλλες τέτοιες ουσίες στη φαρμακολογία, στην ιατρική. Αποτελεσματικές ουσίες. Που να αλλάξουν τη σχέση σου. Δηλαδή, αν πάρεις 100 mg, 150 mg LSD και την πάρουν όλοι οι άνθρωποι εδώ μέσα, κάτι θα συμβεί. Σε όλους. Μικρό, ναι, βέβαια. Μικρό. Αν και υπάρχει ένα ανέκδοτο για κάποιους για τους Beatles που πήρανε τόσο πολύ, Ο Χόφμαν είχε πάρει, νομίζω, μια καλή δόση. Είχε πάρει μια καλή δόση. Υπάρχουν ουσίες που θα αλλάξουν σε όλους τους ανθρώπους. Νομίζω, εγώ πιστεύω πως όχι. Τόσο αποτελεσματικές, όχι. Σε άλλα πεδία της φαρμακολογίας υπάρχουν πολύ αποτελεσματικές ουσίες. Η αδρεναλίνη, για παράδειγμα, η πιο αποτελεσματική ουσία που υπάρχει. Αλλά για να αλλάξουν την αντίληψη της πραγματικότητας και τον εγκέφαλό μας, από όσο γνωρίζουμε, όχι. Και τόσο γρήγορα κιόλας. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να σου πω κάτι, να απαντήσω ένα πράγμα μόνο. Έχω δει άνθρωπο και προσωπική εμπειρία να βελτιώνεται δραματικά. Έχω δει άνθρωπο να φουντάρει όμως. Οπότε το έχω δει. Είναι, ξέρεις, με το ίδιο πράγμα. Θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι ο καθένας αυτοδιαιρείται σαν πραγματικότητα. Είναι άβυσσος η ψυχή του καθενός. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουμε όλοι κάτι κοινό να πολεμήσουμε ή όχι. Οπότε καταλαβαίνεις πώς το λέω. Δηλαδή... Ευχαριστούμε καταρχήν. Όλες αυτές οι ερωτήσεις, από τη δική μου μεριά τέλος πάντων, μεταφέρουν έτσι μια άποψη ότι πραγματικά η αντίληψη είναι κάτι πολύ δεδομένο. Ας πούμε, ότι έχουμε την αντίληψή μας, που τη μοιραζόμαστε κιόλας εδώ, ας πούμε, 150 άτομα, 100 άτομα, και άμα θα πάρουμε μια ουσία, οτιδήποτε, δίθεν αυτή θα αλλάξει προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αλλά η αντίληψη δεν λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Και κυρίως δεν είναι και τόσο ενεργητική διαδικασία. Ανάλογα βέβαια από ποια θεωρητική μεριά θα το πιάσουμε. Περισσότερο, έτσι όπως εικάζω και καταλαβαίνω εγώ, είναι ένα μνημονικό αρχείο. Περισσότερο αυτό που καταλαβαίνουμε εδώ ως σταθερότητα και ως επίπεδο είναι μια επανάληψη προηγούμενων αντιληπτικών εντυπώσεων. Και αν κάνουν κάτι αυτές οι ουσίες, είναι ενδεχομένως να ελαστικοποιούν τις αισθητήριες απολύξεις με τέτοιο τρόπο, όπου στην προκειμένη περίπτωση με αυτές τις συγκεκριμένες ουσίες να αλλοιώνονται τα περιγράμματα του κόσμου, να αλλοιώνεται ο τρόπος που περνάει ο χρόνος, να αλλοιώνεται ο τρόπος συνομιλίας ή ο τρόπος που κατανοούμε παραδείγματος χάρη τη γεύση, την όσφρηση. Όλες αυτές οι αντιληπτικές μετατοπίσεις που ενδεχομένως ιδεολογικοποιούνται και μάλιστα δεν θα έλεγα ότι είναι και τόσο εγώ προσωπικά και τόσο υπερβατικές. Απέναντίες είναι και αυτές οι επαναλήψεις.
Είναι επαναλήψεις ενός άλλου αρχείου ή πιο ευρύτερου, το οποίο μάλιστα εγώ θα πω κιόλας ότι ανήκει στο ευρύτερο νεωτερικό αρχείο. Το γεγονός δηλαδή, ας πούμε, ότι βλέπουμε τα πράγματα γκροτέσκα. Μεγαλώνει η μύτη, μεγαλώνει τα αυτιά, ότι τα βλέπουμε σουρεαλιστικά. Νομίζουμε ότι ζούμε σε ένα όνειρο. Ότι νιώθουμε ότι ζούμε σε μια ταινία. Όταν τα πράγματα, παραδείγματος χάρη, πυκνώνουν τόσο πολύ από την ένταση του χρόνου που, άμα αλλάξουμε δωμάτιο, θα νομίζουμε ότι έχει εξαφανιστεί η προηγούμενη σκηνή. Που είναι η τεχνική του μοντάζ και του κολάζ. Όλα αυτά είναι ουσιαστικά τρόποι ενσάρκωσης της αντιληπτικότητας του κόσμου μέσα από ουσίες οι οποίες εν τέλει αυτό που κάνουν είναι να τεντώνουν τα όρια του διανοητού μας ορίζοντα. Αυτό είναι και το στίχημα αυτού του υπαρξιακού αναστοχασμού. Το πόσο θα τεντώσει και θα ελαστικοποιήσει τα όρια του διανοητού πολιτισμικού μας ορίζοντα. Βλέπουμε πραγματικά πράγματα σαν επανάληψη, σαν μιμητική, μέσα από μνήμη. Και αυτή είναι η δική μου άποψη. Θες να προσθέσεις κάτι για να κλείσουμε? Δεν ήθελα τόσο να απαντήσω, περισσότερο να μοιραστώ δύο ερωτήματα που διαμορφώνονται μέσα μου, ακούγοντας από την αρχή και τη δική σας τοποθέτηση. Σκέφτομαι ότι είναι σαν να συζητάμε τι είναι θεραπεία, η εμπειρία του θείου ή η εμπειρία του ανθρώπινου. Δηλαδή η εμπειρία, μια μυστικιστική εμπειρία ή μια ανθρώπινη εμπειρία της ανθρώπινης οδύνης. Και νομίζω, σκεφτόμενοι έτσι και ακούγοντας και τα βίντεο, ότι αυτά τα ρεύματα υπήρχαν από την αρχαιότητα. Δηλαδή, από τη μία έχουμε τα ελευσίνια μυστήρια, όπου προσπαθούν οι άνθρωποι σε μια συλλογική διαδικασία να συναντηθούν με το θείο, και έχουμε και τα ανυπενθεία, ας πούμε, που χρησιμοποιούνται για να ανακουφίσουν ένα πόνο. Και νομίζω ότι εκεί είναι κανείς να τοποθετηθεί περισσότερο φιλοσοφικά, ιδεολογικά και ούτω καθεξής. Και επίσης, σε σχέση με την εμπειρία, αν κάποιος μπορεί να έχει μια ιδιαίτερη εμπειρία στην αντίληψη, κάτι πιο απλό ή πιο ρομαντικό, ας πούμε, ότι και ο έρωτας αλλάζει την αντίληψη του κόσμου. Να παραπέμψω, ας πούμε, στον Εμπειρίκο που έλεγε ότι περπατά διαφορετικά την Πανεπιστημίου, βλέπει διαφορετικά τον κόσμο, και όχι μόνο ο Εμπειρίκος, έτσι πάρα πολλοί άνθρωποι περιγράφουν τις τροποποιήσεις στην αντίληψή τους μέσα από την εμπειρία αυτή. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ.